Καλημέρι, χαίρετε. Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από το Ήπειρο στη Βιέννα. Ως σύστημα που δεν προάγει την γνώση και την βελτίωση του ανθρώπου, αλλά στοχεύει στην βελτίωση της παραγωγής και της ανταγωνιστικότητας, χαρακτήρισε το εκπαιδευτικό σύστημα της χώρας ο ομότιμος καθηγητής κοινωνιολογίας του Πανεπιστημίου Αθηνών Κωνσταντίνος Τσουκαλάς. Από το βήμα του πρώτου Πανελληνίου Συνεδρίου Κοινωνιολογίας στην Εκπαίδευση, ο κ. Τσουκαλάς, το απόγευμα της Παρασκευής, σχολίασε τόσο την αξιολόγηση των δημοσίων υπαλλήλων και δει το θέμα της ποσόστοσης, όσο και το ζήτημα με τους αιώνιους φοιτητές. Παρέμβαση και με πολιτικό περιεχόμενο, στο επίκεντρο της οποίας βρέθηκε η αξιολόγηση στον δημόσιο τομέα που επιχειρείται από το Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης, έκανε από το βήμα του πρώτου Πανελληνίου Συνεδρίου Κοινωνιολογίας της Εκπαίδευσης, που ολοκλήρωσε τις εργασίες του στα Γιάννενα την Παρασκευή, ο ομότιμος καθηγητής κοινωνιολογίας Κωνσταντίνος Τσουκαλάς. Υπάρχει κοινωνιολογία της εκπαίδευσης σήμερα, ήταν το θέμα της ομιλίας του και ο κ. Τσουκαλάς, αναφερόμενος στο σήμερα, υπογράμμισε ότι η εκπαίδευση βρίσκεται υπό τον αστερισμό του νεοφιλελευθερισμού, με πτυχές όπως η αξιοκρατία και η ισονομία να εξαφανίζονται. Όλα πρέπει να αξιολογούνται, να βαθμολογούνται, να ιεραρχούνται. Διαβίου αξιολόγηση, διαβίου εκπαίδευση, διαβίου ανασφάλεια και δομική επισφάλεια, τόσο σε επίπεδο εκπαίδευσης όσο και σε επίπεδο αγοράς, υπογράμμισε χαρακτηριστικά ο ομότιμος καθηγητής κοινωνιολογίας. Συνέχισε λέγοντας ότι υπάρχει θεμελιώδης διαφορά μεταξύ της εξέτασης και του διαγωνισμού, για να φτάσει στο θέμα της αξιολόγησης στο δημόσιο τομέα και κυρίως της ποσόστοσης του 10 με 15% κάτω από την βάση και της διαβεβαίωσης ότι δεν αποτελεί πρόκριμα. Ένας Θεός ξέρει ποιο θα είναι το πρόκριμα, σημείωσε χαρακτηριστικά ο κ. Τσουκαλάς. Στον κόσμο που ανοίγεται μπροστά μας, μόνο ο χρήσιμος επιτρέπεται να ευδοκιμήσει και θα αναμειχθεί γι' αυτό. Ο άχρηστος στο γεάδο. Όλοι πρέπει να αξιολογούνται συνεχώς, αυστηρότατα, να βαθμολογούνται, να ιεραρχούνται, να κατατάσσονται κατά μήκος ενός μεταβαλλόμενου μεν, αλλά συνεχώς ανακατασκευασμόμενου ιδεολογικού συνεχούς. Διαβίου αξιολόγηση λοιπόν, διαβίου εκπαίδευση, διαβίου ανασφάλεια, μια δομική επισφάλεια όλων των ανθρώπων. Τόσο στο επίπεδο της εκπαίδευσης, όσο και στο επίπεδο της αγοράς. Και αυτό είναι φυσικά λογικό και δίκαιο. Δεν είναι τυχαίο ότι σιγά σιγά ακόμα και αυτή η παλαιά ναπολεόντια ιδέα των εξετάσεων, εξετάσεις τι θα πει, να κριθείς από το δάσκαλο ή από κάποιον ότι είσαι αρκετά καλός για να συνεχίσεις την εκπαίδευσή σου. Όχι πια, δεν είναι εξετάσεις. Είναι διαγωνισμοί. Η διαφορά ανάμεσα στην εξέταση και στο διαγωνισμό είναι θεμελιώδης. Αυτά τα οποία προσπαθεί να αποδειπλώσει ο Μητσοτάκης με στη νέα αυτή την αξιολόγηση των δημοσίων υπαλλήλων, 10-15% θα είναι κάτω από τη βάση, αλλά αυτό δεν αποτελεί πρόβλημα. Ο Θεός να ξέρει τι θα είναι πρόβλημα. Επόμενο σημείο της ομιλίας του κ. Τσουκαλά ήταν το πού οδεύει σήμερα η εκπαίδευση, με αναφορά στα πανεπιστήμια, στην συνθήκη της Μπολόνιας που οδηγεί στην ιδιωτικοποίηση, ενώ αναφερόμενο στο θέμα των αιωνίων φοιτητών, διερωτήθηκε ποιον βλάπτουν, καθώς, όπως είπε χαρακτηριστικά, δεν κοστίζουν τίποτα. Ο ομότιμος καθηγητής κοινωνιολογίας κατέληξε λέγοντας ότι σήμερα η εκπαίδευση έχει απολέσει τα χαρακτηριστικά της άντλησης χαράς και γνώσης και έχει μετατραπεί σε χώρο πειθαρχίας, σε κανόνες και κανονισμούς. Δεν τίθεται θέμα βελτίωσης των ανθρώπων, αλλά τίθεται θέμα βελτίωσης της παραγωγής και της ανταγωνιστικότητας, υπογράμμισε με νόημα ο ομότιμος καθηγητής, ο οποίος μίλησε σε ένα πολυπληθές ακροατήριο. Αναρωτιέται κανείς, πού πάει? Τα συμπτώματα είναι δεδομένα. Το Δημόσιο Πανεπιστήμιο το ζήτησε. Όλα βρίσκονται σε πλήρη ανέρεση. Γιατί γίνεται αυτό? Προφανώς η ιδιωτικοποίηση της παιδείας, αποτελεσματικότητα της παιδείας, καλύτερη διασύνδεση της παιδείας με την αγορά, είναι μια απόλυτη εκπαιδευτική ετερονομία. Το μόνο που η σημασία έχει η μεγιστοποίηση του αποτελέσματος. Ένας απόλυτος εργαλειακός οικονομισμός. Το τέλος δηλαδή της ιστορίας, της πολιτικής, της ιδεολογίας. Δεν υπάρχει άλλη οδός, μας λένε. Όλοι εκείνοι οι οποίοι είναι βέβαιοι για την ορθότητα των εξαγγελιών τους. Είναι σοφοί, είναι πραγματιστές, αναφέρονται στη χρησιμότητα και ορίζουν τη χρησιμότητα. Τι είναι τα κείμενα της Μπολόνια? Αυτό είναι τα κείμενα της Μπολόνια. Επιβάλλουν δίδακτρα, αποβάλλουν τους φτωχούς, υποτιμούν φυσικά τις ανθρώπινες επιστήμες, εκτός αν τύχει να κάνει τίποτα στη Μακεδονία, στην Αμφίπολη, οπότε ξαφνικά γίνεται συμβάνουν στην τουριστική ανάπτυξη της χώρας, απαξιώνουν την κριτική σκέψη, επιστρέφουν δηλαδή σε μια νέα βαρβαρότητα.
είναι η πλήρης ετερονόμηση της παιδείας. Δεν αφορά πια κανέναν και τελειώνω, σας κόρασα αρκετά. Αν τα παιδιά θα τα φέρουν στο σχολείο με πούλμαν ή με τα αυτοκίνητα που δεν έχουν το μονέο, αν θα φυλάσσουν τα κακοφύλακες, αν θα τρώνε κολατσό το μεσημέρι, αν θα έχουν να φάνε το μεσημέρι. Δεν έχει καμία σημασία τι θα διδαχθούν και στα πλαίσια ποιας αξιακής προτεραιότητας και δεν έχει ακόμα σημασία, ακόμα σημαντικότερο, τι θα γίνει αργότερα. Και κυρίως δεν έχει σημασία η μοίρα εκείνων που δεν θα τα καταφέρουν. Σκεφτείτε αυτή την καινούργια ιστορία που μας φέρνει, του παρελθόν των ετών. Πώς του λένε? Πώς του λένε? Λινάδες. Ποιον βλάπτουν οι λινάδες? Δεν κοστίζουν τίποτα. Δεν έρχονται στο πανεπιστήμιο. Απλώς μπορούν, αν ανανοίξουν, να έχουν ποιον βλάπτουν. Για ποιον λόγο? Ποια είναι η ράση του επίπεδου της οποίας ο αυστηρός αποσημείνος θα πει έξω η μυαλό. Θέματα αρχής. Τα παιδιά πρέπει να μαθαίνουν ότι το σχολείο δεν είναι το πανεπιστήμιο, δεν είναι ένας χώρος άντλησης χαράς ή γνώσης, είναι ένας χώρος όπου πρέπει να πειθαρχούν όλοι στους κανόνες και τους κανονισμούς. Δεν τίθεται θέμα δηλαδή βελτίωσης των ανθρώπων. Τίθεται θέμα βελτίωσης της παραγωγής και της